Αγαπημένοι φίλοι και συμπολίτες μου στην Κορινθία, ονομάζομαι Τερζή Πετρούλα και είμαι υποψήφια βουλευτής με το νέο κόμμα Απόστολος Γλέτσος. Ζω και εργάζομαι στην Κορινθία και είμαι μητέρα ενός παιδιού. Αποφάσισα να εργαστώ μαζί με όλους εσάς και να έχει η Κορινθία σημαντική και ουσιαστική παρουσία στο Ελληνικό Κοινοβούλιο και τα παιδιά μας και τα παιδιά τους να παραλάβουν την Ελλάδα που αγαπάμε και που τους αξίζει. Επιθυμώ τα εγγόνια και τα δυσέγγονά μου να είναι περήφανα για τη γενιά μας. Στις 25 Ιανουαρίου ψηφίζουμε για τη ζωή μας. Δεν τα δίνουμε όλα όσα μας ζητάνε έτσι απλά και αβίαστα. Δεν ψάχνουμε να βολευτούμε σε μια καρέκλα. Είμαστε ήδη επαγγελματίες και έχουμε λύσεις. Δεν δωροδοκούμε και δεν χρηματιζόμαστε. Κερδίζουμε τις μάχες με το σπαθί μας. Σας καλούμε να συσπηρωθούμε πάλι, όπως το 2010, μπροστά από τη βολή στο Σύνταγμα και να προβάλλουμε την αντίστασή μας στις εκλογές. Από την κατάθεση της διακήρυξης των αρχών μας ακόμα, ο πολιτικός μας χώρος, η Τελεία, οριοθέτησε το πολιτικό και κοινωνικό της πλαίσιο, αποκλείοντας τους πάσης φύσεως και ιδεολογικής τυποποίησης σεισμούς. Όχι σεισμούς, φιλελευθερισμό, κομμουνισμό, σοσιαλισμό κλπ. Τόσο σε πολιτικό όσο και οικονομικό επίπεδο. Ο μόνος ισμός, η μόνη ιδεολογία που αποδέχεται και υπηρετεί το κόμμα μας είναι ο ελληνισμός, με επίκεντρο της πολιτικής μας φιλοσοφίας τον άνθρωπο και κέντρο της τον Έλληνα, τον απλό πολίτη. Οριοθετούμε την πολιτική μας δράση με μόνο στοιχείο την αυτοτελή προσωπικότητα του πολίτη και επουδενή του υπηκόου. Πρέπει να ανασυσταθεί το κράτος πρόνοιας με επίκεντρο τον άνθρωπο, να γίνει προσιτό και απλό στην εξυπηρέτηση του πολίτη, στηριζόμενο στην πλήρη διαφάνεια. Προτεραιότητα πρέπει να δοθεί στην πνευματική καλλιέργεια και ηθική ανύψωση του ατόμου, καθότι διαπιστώνουμε ότι το διαβρωμένο σύστημα είναι αποτέλεσμα της πτώσης των ηθικών αξιών. Προς την κατεύθυνση αυτή θα πολεμήσουμε για να γίνουν οι αλλαγές που χρειάζονται στο σύστημα της εκπαίδευσης, το οποίο πρέπει να αποκτήσει ελληνική ταυτότητα και η διδασκόμενη ύλη με έμφαση στην ελληνική φιλοσοφία, στην ιστορία μας και στην παράδοσή μας. Άμεση προτεραιότητα είναι η αυτονομία και η εξυγίανση της τοπικής αυτοδιοίκησης, γιατί αποτελεί τη ραχοκοκαλιά του πολιτικού μας συστήματος και είναι άμεσα συνυφασμένη με τη βελτίωση του επίπεδου ζωής των Ελλήνων. Εμείς στην Τελεία συνεργαζόμαστε με τους συναδέλφους στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, με προϋποθέσεις και απαράβατους όρους όμως. Καταρχήν, να καταργηθεί η ασυλία και ο νόμος περί ευθύνης υπουργών. Πιστεύουμε ότι κανείς βουλευτής που ψήφισε το νόμο αυτό είναι άξιος για να του δώσετε την ευκαιρία να μας αντιπροσωπεύσει ξανά στη Βουλή. Στις προτάσεις μας είναι ακόμα η μείωση στο 50% των μισών των βουλευτών και ακόμη περισσότερο του Προέδρου της Βουλής. Κανείς από το κόμμα μας Τελεία δεν θα γίνει υπουργός. Προτείνουμε να είναι εξοκοινοβουλευτικοί, κατάλληλοι επιστήμονες για τις συγκεκριμένες θέσεις και τεχνοκράτες. Άμεσος συμψηφισμός οφειλών μεταξύ του δημοσίου και των ιδιωτών με χαμηλό εισόδημα. Να γίνουν δημοτικά παντοπολία με διάθεση των προϊόντων των τοπικών παραγωγών χωρίς μεσάζοντες. Προτείνουμε επαναπολογισμό των ιδιωτικών δανείων σε τόσο καρτών όσο και στεγαστικών. Το προτινόμενο πρόγραμμα εξυγίαρσης του κόμματός μας είναι άμεσα υλοποιήσιμο στο μεγαλύτερο μέρος. Η Τελεία έχει πρόγραμμα για όλα τα χαρτοφυλάκια. Δεν πρόκειται για ένα κόμμα διαμαρτυρίας, αλλά για ένα κόμμα το οποίο έχει συγκεκριμένες θέσεις, έχοντας στους κόλπους του ανθρώπους κλειδιά που εργάζονται ήδη στον κρατικό μηχανισμό, επιστήμονες που είναι σε θέση να γνωρίζουν ακριβώς τα οικονομικά στοιχεία του κράτους. Από τις βασικές επιδιώξεις του κόμματος είναι η ενίσχυση του πρωτογενή τομέα, ώστε να επιτευχθεί η αυτάρκεια της χώρας σε αγαθά, το οποίο εισάγει με το ετήσιο κόστος να φτάνει τα 40 δισεκατομμύρια ευρώ. Σε περίπτωση που η χώρα αποκτήσει αυτάρκεια σε είδη διατροφής, όχι μόνο θα γλιτώνει τα 40 δισεκατομμύρια, αλλά και θα έχει δημιουργήσει θέσεις εργασίας. Η Τελεία δεν θα ζητήσει κούρεμα του χρέους. Αντίθετα, θα διαπραγματευτεί ευνοϊκούς όρους για την αποπληρωμή του. Ο τουρισμός μπορεί να αποτελέσει μοχλό ανάπτυξης για την ανάπτυξη της Κορινθίας
και σύμφωνα με το οικονομικό πρόγραμμα που έχουμε σχεδιάσει για όλη τη χώρα, μπορεί να φέρει έσοδα ετησίως άνω των 12 δισεκατομμυρίων ευρώ. Για τον λόγο αυτό, είναι σημαντική η διατήρηση του τουριστικού ΦΠΑ σε χαμηλά επίπεδα και η διατήρηση των μειωμένων συντελεστών ΦΠΑ στα νησιά. Ο τουρισμός μπορεί να αναπτυχθεί επίσης μέσα από τις ειδικές μορφές τουρισμού, αλλά και με τη δημιουργία των απαιτούμενων υποδομών στην Κορινθία και με τη βελτίωση των υφιστάμενων. Οι Υπουργοί των Οικονομικών, όπως και τα κυβερνητικά στελέχη τα τελευταία χρόνια, δέχτηκαν αδιαμαρτύρητα όλες τις επιταγές της Τρόικα και δεν διαπραγματεύτηκαν σε κανένα σημείο. Ο Απόστολος Γκλέτσος και όλοι εμείς είμαστε έτοιμοι να συγκρουστούμε και να διεκδικήσουμε τα συμφέροντα της χώρας. Σε καμία περίπτωση δεν θα επιτρέψουμε να ιδιωτικοποιηθούν τα περιφερειακά αεροδρόμια, καθώς αυτό μπορεί να θέσει σε άμεσο κίνδυνο τον τουρισμό, ο οποίος είναι πολύ πιθανό να καταστεί έρμεο των όποιων συμφερόντων. Ειδικά σε παραμεθόριες περιοχές όπως τα Δωδεκάνησα, τα αεροδρόμια θα πρέπει να είναι εθνικά. Το ίδιο θα πρέπει να ισχύει και για τις τηλεπικοινωνίες, το νερό, τους κοινοφελείς οργανισμούς. Ή τουλάχιστον οι οργανισμοί αυτοί να λειτουργούν μέσω σύμπραξης ιδιωτικού και δημόσιου τομέα. Για το ζήτημα της λαθρομετανάστευσης που ταλανίζει τα νησιά μας, πρέπει η Ευρώπη να τεθεί πρώτον των ευθυνών της. Πρέπει να αναδιαπραγματευτεί η Ελλάδα τον Δουβλίνο 2, που είναι μια συνθήκη η οποία κανονικά θα πρέπει να καταργηθεί. Το πρόβλημα της παράνομης μετανάστευσης θέτει σε κίνδυνο και τον τουρισμό, καθώς μπορεί να τρωθεί τελικά το αίσθημα της ασφάλειας. Ειδικά στα θέματα ασφάλειας, η τελεία δίνει μεγάλη έμφαση. Ο αρχηγός μας, ο κύριος Γκλέτσος, κατηγορηματικά δήλωσε ότι μπορεί άμεσα να επιτευχθεί ένα υψηλό επίπεδο ασφάλειας στη χώρα, αναφέροντας ως μέτρο για το σκοπό αυτό την επιβολή της θανατικής ποινής στους εμπόρους ναρκωτικών. Φοβηθήκαμε μην χάσουμε μισθούς και επιδόματα και έγινε ο μισθός μας επίδομα. Φοβηθήκαμε μην χάσουμε μεροκάματα από τις απεργίες και χάσαμε τις δουλειές μας. Φοβηθήκαμε τους μετανάστες και γίνανε μετανάστες τα παιδιά μας. Φοβηθήκαμε μην και χρεοκοπήσουν οι τράπεζες και αυτές μας παίρνουν τώρα τα σπίτια. Φοβηθήκαμε μην χάσουμε τις καταθέσεις μας και μείναμε ταπεί. Φοβηθήκαμε μην χάσουμε τις επιδοτήσεις και μας παίρνουν τα χωράφια. Φοβηθήκαμε μην χάσουμε τις συντάξεις και δεν έχουμε να πάρουμε ούτε για τα φάρμακά μας. Φοβηθήκαμε το δελτίο στα καύσιμα και μείναμε χωρίς θέρμανση και παραδώσαμε μαζικά τις πινακίδες των αυτοκινήτων. Φοβηθήκαμε τη φτώχεια και την εξαθλίωση και ο κόσμος τρέφεται από τα σίτια και τα σκουπίδια. Φοβηθήκαμε μην καταρρεύσουν τα ασφαλιστικά ταμεία και μέσω του PSI φάγανε όλα τα αποθεματικά τους. Φοβηθήκαμε μην τυχόν και επηρεαστεί η αγορά από τις διαδηλώσεις στο κέντρο της Αθήνας και γεμίσαμε λουκέτα σε όλη την Ελλάδα και στην Κορινθία σαφώς. Φοβηθήκαμε να τα βάλουμε με την κυβέρνηση και μισήσαμε τον δημόσιο υπάλληλο, τον άστεγο, τον ζητιάνο. Φοβηθήκαμε να διεκδικήσουμε από τον εργοδότη μας και ενοχλούμαστε από όποιον τολμά να αντιστέκεται ακόμα. Φοβηθήκαμε την προπαγάνδα και κλείσαμε μέχρι και την ΕΡΤ. Φοβηθήκαμε τη ζωή μας χωρίς ευρώ και ευρώ στην τσέπη μας δεν έχουμε. Φοβηθήκαμε μήπως πεθάνουμε εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης και αυξήθηκε για πρώτη φορά η βρεφική και η παιδική θνησιμότητα ενώ μειώθηκε το προσδόκιμο της επιβίωσης. Φοβηθήκαμε να ονειρευτούμε τη ζωή μας καλύτερη και έγινε η πραγματικότητά μας εφιάλτης. Κάντε τους την Κυριακή των εκλογών να δουν τους εφιάλτες μας. Μην ψηφίσετε με φόβο στην καρδιά, όχι πια, αλλά ψηφίσετε με την ψυχή σας. Προσκαλώ κάθε οικογένεια στην Κορινθία να βάλει μια τελεία, τελεία στο παρελθόν, να ψηφίσει τελεία Απόστολος Γκλέτσος. Ευχαριστώ.